μου μιλάς, δεν με κοιτάς. Που χαζεύουμε όλα αυτά τα ωραία που θα σας δείξουμε και δεν ξέρουμε τι να πρωτοδιαλέξουμε. Κορίνα μου, καλημέρα. Καλημέρα. Η Κορίνα Κουσλαμπά είναι υπεύθυνη του καταστήματος Λίλα Λό στην Κηφισιά και χαιρόμαστε πάρα πολύ που είστε μαζί μας. Προσωπικά είμαι φαν της εταιρείας. Το γνωρίζουμε αυτό και χαιρόμαστε ιδιαίτερα. Και εγώ χαίρομαι γιατί θεωρώ ότι πρεσβεύετε την προσιτή πολυτέλεια. Έχω σκουλαρίκια από εσάς που όποτε τα έχω φορέσει μου λένε πω τι καταπληκτικά σκουλαρίκια. Τα έχω και πάρα πολλά χρόνια, δεν έχουν πάθει τίποτα. Αλλά ήταν σκουλαρίκια που μπορούσα να αγοράσω ως μισθωτή με έναν καλό μισθό. Αυτό είναι πολύ βασικό που λες, γιατί χαιρόμαστε, είμαστε πάρα πολύ προσιτοί στο κοινό και κυρίως ότι είναι αυτό, πολυτέλεια, προσιτή πολυτέλεια. Λοιπόν, εγώ φοράω ήδη αρκετά που μου έχετε δώσει γιατί ήρθα το πρωί και διάλεξα και θέλησα να γίνω λατέρνα και τώρα θα γίνω και ακόμα περισσότερο. Θέλω να τα δοκιμάσω όλα. Να πούμε ότι φοράς ολοκαίνουργια συλλογή Diva. Ναι. Ασήμι 925 επιχρυσωμένο. Αυτό είναι ματάκι, Ναι, είναι, αν το δεις κάπως αλλιώς, είναι μάτι, όπως και το δικό μου. Α, και το δικό είναι σου. λίγο, ναι, είναι δυνάμει ματάκι. Πάρα πολύ ωραίο. Αυτό μεταξύ ξέρεις, έχει και την άνεση ότι το φοράς όπου θες. Το φοράς πιο χαμηλά, πιο ψηλά. Είναι καταπληκτικό. Και φόρεσα και αυτό. Αυτό είναι μάτ, επίσης είναι κουραζέ δαχτυλίδι. Το φοράς σε όποιο δάχτυλο θέλεις. Ναι, και αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Ναι. Αυτό το τυρκουάζ, πού να το δείξω, παιδιά, εδώ, με το. Στη δύο, ναι. Με το μαύρισμα, νομίζω ότι είναι καταπληκτικό. Σε αυτό το δάχτυλο το φοράω σωστά. Όπου θέλεις. Και παράμεσο. Για δείξε μου, να δείξουμε ωραίες προτάσεις για φέτος την Άνοιξη και το καλοκαίρι. Έρχεται και το Πάσχα. Μπορούμε να κάνουμε και κάποια δωράκια, όπως θες. Να ξεκινήσουμε από τις γυναίκες πρώτα, να πάμε μετά στα παιδάκια, στους μικρούς μας φίλους. Ναι. Λοιπόν, πάμε από τη συλλογή, ξεκινάμε από τη συλλογή την Galaxy. Ωραία. Ας είμαι 925 επιχρυσωμένο ή επιπλατινωμένο, καινούρια σχέδια, υπέροχες χειροπέδες. Αχ, ναι. Τολμάμε Να μπλέξουμε το χρυσό με το ασίμι, Είναι σαν το κολλιέ που φοράω κι εγώ. Έχεις δίκιο. Κοίτα τι ωραίο συνδυασμό. Ναι. Ξέρεις τι μου αρέσει, που είναι και λίγο σαν πιο μάτι και πιο γυαλιστερό. Ναι, για να τα συνδυάσεις με όλα τα κοσμήματα. Φανταστικό. Ας πούμε, εσύ τώρα φοράς ένα σκουλαρίκι Galaxy από την ίδια συλλογή και το συνδυάζεις εύκολα με αυτό το βραχιόλι. Να το. Καταπληκτικό. Αυτά τα μεγάλα σκουλαρίκια είναι η αδυναμία μου. Έτσι, η αγάπη μεγάλη. Το που ανοίγει ο καιρός, αλλά εσύ όπως θες. Ωραία, ευχαριστώ. Λοιπόν, συνεχίζουμε με υπέροχο βραχιόλι ματ. Άρα προτείνετε φέτος κι εσείς το να συνδυάζουμε διαφορετικά βραχιόλια και κοσμήματα. Ναι, είναι τάση. Γιατί θέλουμε να υπάρχει μια ομοιομορφία, αλλά χωρίς να είμαστε το απόλυτο σεταρισμένο μάτ με μάτ. Να υπάρχει και το λουστράτο. Πάρα πολύ ωραία. Και θέλω να πω για αυτά τα κοσμήματα ότι είναι επιχρυσωμένα καταπληκτικής ποιότητας. Γιατί σου λέω προσωπικά αυτά τα σκουλαρίκια στα οποία αναφέρθηκα τα έχω φορέσει καλοκαίρι με αρώματα, με θάλασσα, με αλάτι. Το καλοκαίρι δεν είμαστε και τόσο προσεκτικοί. Όχι, και δεν έχουν πάθει τίποτα. Μια προσοχή τη θέλουμε, αλλά ωστόσο έχουμε και ένα χρόνο εγγύηση, τα ελέγχουμε όλα. Είναι όλα. Εγώ μιλάω από την πλευρά του πελάτη αυτή τη στιγμή. Ότι δεν πάθαν τίποτα και είναι σημαντικό. Και αυτά μου αρέσουν πάρα πολύ. Υπέροχα. Πολύ καλοκαίρι. Ναι, φυσικά. Τέλεια. Αυτές οι αλυσίδες, ποια σειρά είναι οι πολύχρωμες? Είμαστε στην Iris εδώ. Ναι. Εσύ τις έχεις συνδυάσει έτσι? Ναι, το έχω κάνει έτσι, ωστόσο το φοράμε και με ένα άλλο. Αυτό βάλει το εσύ που φοράς λευκό και ταιριάζει. Αχ, ωραία, υπέροχα. Δοκίμασε εσύ το σκουλαρικάκι να δείξω εγώ μια πρόταση στις φίλες. Εσύ, Ελένη, δεν έρχεσαι να μας βοηθήσει κι εσύ, γιατί εδώ έχει πολύ κόσμημα. Είναι κρίμα να μην τα δοκιμάσουμε όλα. Λοιπόν. Τι φοράει και η Ελένη δεν φοράει? Η Ελένη φοράει Iris μπλε, το λάπι. Αχ, αυτό Ελένη είναι φοβερό και με μαύρισμα κι αυτό, Ναι, να το. Είναι υπέροχο. Τι όμορφο που είναι. Αυτό μου αρέσει πολύ το δαχτυλί. Και κοίτα να δεις που τα δύο διαφορετικά μπλε δεν είναι ωραία. Γιατί από εδώ και πέρα νομίζω ότι αυτό το τυρκουάζ το μπλε με αυτό το μπλε είναι. Εγώ αν τα βλέπα σε βιτρίνα θα έλεγα δύο μπλε διαφορετικά δεν μου αρέσουν, αλλά φορεμένα δένουν καταπληκτικά. Μπράβο. Αυτό ήθελα να πω, είναι πολύ σωστή παρατήρηση. Ένα πράγμα το κοιτάμε στο σύνολο, δεν το κοιτάμε μεμονωμένα ποτέ. Έτσι όπως είναι η Ελένη δηλαδή. Τα φοράει κάποια ώρα μεταξύ του. Μπλε απόχρωση και αυτό με φαίνεται. Και έχω και τέλειο, τέλειο, μπράβο. Αυτό που με ρώτησες στα ματίνα για το πολύχρωμο κολλιέ είναι αυτό, το οποίο το συνδυάζουμε με τα mini drops. Να το βάλω στο λαιμό. Όχι, βάλτε εσύ που φοράς λευκό. Ωραία. Έτσι. Να το κάτσε. Τι ώρα γυαλίζουν οι αλυσιδίτσες. Ναι. Να αυτά τα δάκρυα, αυτά τα σταγονάκια είναι καταπληκτικά. Αυτό και το συνδυάζουμε με αυτό. Ναι, πολύ ωραίο είναι αυτό. Όχι, και αυτές οι αλυσίδες τις φοράς και δύο γύρους, τις φοράς και ένα γύρο, έχεις πολλές. Και τα συνδυάζεις με τα υπόλοιπα πράγματα. Κοίτα να δεις, αυτό το δαχτυλίδι που φοράω σε μπλε το έχετε και σε πράσινο. Τι πέτρα είναι αυτή? Είναι ο μαλαχίτης. Ο μαλαχίτης, έλα να δεις. Συγκλονιστικό. Πω, παιδιά, κάτσε. Βάλε στο πράσινο. Κορίτσια, δοκιμάστε, εγώ θα σας βοηθάω. Μα είναι τόσο πολλά, θα πρέπει να δοκιμάσουμε. Δώσε μου εδώ στο μάτι, και αυτό είναι υπέροχο. Ναι. Να βγάλουμε λίγο αυτό. Ναι, να βάλουμε αυτό. Αυτό. Πάρα πολύ ωραία.
Αχ, και αυτό μου αρέσει όμως. Αυτό τι είναι, χρυσό που έχει διάφορα. Είναι χρυσό, η τεχνοτροπία του είναι σαν πλέξη και έχει επάνω. Κοίτα πόσο εντυπωσιακό τώρα είναι αυτό. Ζυργόν, σαν διαμαντάρισμα. Ένα τσισουάρ φοράς με ένα ολόλευκο ή ολόμαυρο σύνολο και είσαι οκ. Ακριβώς. Ξέρεις τι, είναι πάντως τέτοιο το design του Λίλα Λό, του κοσμήματος, που το καταλαβαίνει ο άλλος. Δηλαδή, έχετε προσωπικότητα σαν εταιρεία. Το βλέπει όλος και λέει αυτό το ethnic σκουλαρίκι πρέπει να είναι Λίλα Λό ή αυτό το δαχτυλίδι με αυτή την πλέξη. Ναι, είμαστε ελληνική εταιρεία. Είναι γνωστό. Το ξαναλέμε γιατί είναι πολύ σημαντικό. Με πόσα καταστήματα στην Ελλάδα? Με πόσα θα σου τα πω όλα. Ναι. Λοιπόν, είναι η Κηφισιά, Μακάρθουρ, το The Mall Athens, Golden Hall, Νότο, Σύνταγμα, Κολονάκι, Πειραιάς, Θεσσαλονίκη, Πάτρα, Ζάκυνθος, στην Πάφο, στην Κύπρο, στο Μόναχο, στη Γερμανία. Και με συνεργαζόμενα και στο εξωτερικό και σε πολλά σημεία της Ελλάδα. Αχ, αυτό είναι πολύ ωραίο και ταιριάζει και με αυτό που φοράω. Ακριβώς. Να το βάλουμε. Εννοείται. Τέλεια. Κάνε να νιώσω λίγο ότι έχει έρθει κάποια επέτειος, ρε παιδί μου, κάποιο δώρο, κάτι. Είναι αυτό όμως, Ελένη, που δεν χρειάζεται. Πάμε και μόνες μας και το παίρνουμε. Γιατί μπορούμε. Γιατί η Λίλα Λό έχει φροντίσει για μας και έχει. Μερμπίνι και λαβραδορίτες, έτσι λέγονται. Είναι υπέροχο κόσμο. Χειροποίητη ήρης. Να το. Παιδιά, εντάξει, είναι υπέροχο. Τι ωραίο. Είναι υπέροχο. Μπράβο. Δεν σε αυτά τι όμορφα που είναι τώρα που φοράς. Ναι. Που δεν σκεφτόσουν ποτέ να τα συνδυάσεις έτσι. Όπως και εγώ αυτό το ασημένιο με το χρυσό δεν είχα σκεφτεί ότι μπορείς να το φορέσεις μαζί. Γι' αυτό το προτείνω εγώ. Γιατί είναι ροζ χρυσός. Ακριβώς. Ροζ χρυσό με μαύρο πλατίνομα. Πάρα πολύ ωραίο. Μισό λεπτό, Μέρη, ναι, θες να δείξουμε τα δώρα, αλλά εδώ έχω πάθει. Τα θέλω όλα. Λίλα Λόλα. Λοιπόν, για να δείξουμε λίγο τα δώρα και να συνεχίσουμε, απλά για να τα διεκδικεί και ο κόσμος στο τηλεφωνικό. Τι δίνουμε? Δίνουμε όλα αυτά τα δώρα και παιδικά δίνουμε. Ναι. Τώρα που έρχονται οι γιορτές και το Πάσχα. Πολύ ωραίες παραμάνες, τα γουράκια μας. Και από συλλογές. Αυτό το γουράκι το έχω πάρει κι εγώ. Που... με πολύχρωμο κορδόνι. Το φοράς και στο χέρι πια. Για δείξτε. Χέρι και λαιμό. Είναι καινούρια μόδα. Έτσι. Άρα το έχεις και έχεις δύο κοσμήματα σε ένα. Παιδιά, είναι πάρα πολύ ωραία. Κοιτάξτε εδώ, πώς φαίνεται το... Άρα θα δώσουμε 4 στο τηλεφωνικό κέντρο, 4 στο Twitter. At Happy Day Alpha TV, εκεί βρίσκεται τα δωράκια που μας κάνετε retweet και ανακοινώνουμε ποιοι. Και στο 210-638-012 σας έχουμε πολλά και διαφορετικά και για παιδάκια και για δαχτυλίδια. Να, είναι υπέροχο. Φανταστικό. Πάρα πολύ. Και τι ωραία που πάει ο χρυσός με το κόκκινο κορδονάκι. Καταρχήν. Και έχουμε και μπλε κορδονάκια, έχουμε και τυρκουάζ και πράσινο, δεν μπορούσα να τα φέρω όλα. Και μαύρο. Είναι πάρα πολύ ωραία. Κοίτα να δεις που εγώ απλά δοκιμάζω γιατί μου αρέσουν όλα, αλλά με κάποιο μαγικό τρόπο που όλα συνδυάζουν μεταξύ τους. Αυτό πώς γίνεται? Είμαστε και γυναίκες στα πατρίδα, τα συνδυάζουμε όλα. Μα κοίτα τα, άσε με να τα χαρώ, να νιώσω. Τι άλλο έχουμε, για να συνεχίσουμε. Η Ελένη πήγε στην Gold τη σειρά, είναι Teams Gold. Είναι χρυσός 18 καρατίων. Πόσες σειρές έχετε αυτή τη στιγμή στα καταστήματα? Είναι πάρα πολλές στα Ματίνα, δηλαδή πάρα πολλές. Τις υπογράφουν όλες Έλληνες σχεδιαστές? Κυρίως ναι, με ελάχιστες εξαιρέσεις για πολύ συγκεκριμένα σχέδια, αλλά στο 90% είναι. Και ξέρω ότι έχετε τα εργαστήριά σας εδώ στην Ελλάδα, μια ελληνική εταιρεία και είναι καλό ούτως ή άλλως να στηρίζουμε τις ελληνικές εταιρείες. Αυτή είναι η άποψή μου. Πόσο μου αρέσει αυτή η αλυσίδα. Πήγε στην είναι Ήλικα. μία μονή ή δύο? Είναι δύο, εγώ το έχω κάνει. Είναι ένα. Το κάνεις τη γυρνάς 2 φορές. Εντάξει, παιδιά, υπέροχη. Έχω και μια άλλη αλυσίδα με φλουριά από εσάς. Και εκείνη είναι συγκλονιστική. Θυμάσαι? Θυμάμαι γιατί δεν όποτε τη φορά όλοι μου λένε. Ναι, συγκλονιστικό. Από πού την έχεις πάρει? Αυτό είναι ωραίο και διπλό. Καταπληκτική. Για καλοκαίρι αυτή πάει με όλα. Με ένα λευκό t-shirt φαίνεται μόνο το κολλιέ. Τίποτα άλλο. Ακριβώς. Καταπληκτική είναι. Φαίνεται στο δερματάκι σου, ωραία. Όπου υπέροχη. Πάρα πολύ ωραίο είναι αυτό. Τι άλλο, για να όλες δούμε. τις Αχ, Ελένη, επειδή εγώ φοράω, βάλε εσύ αυτά που είναι τα αγαπημένα μου. Είναι σαν να γράφουν. Λοιπόν, πήγαμε στη συλλογή την Έρα. Φόρεσέ με, είναι καλοκαίρι. Πάμε, ερχόμαστε στις συλλογές. Μα είναι τόσο πολλά και ωραία. Απλά. Έτσι. Όχι, μ' αρέσει. Γελάς, ανάτο. Βάλε και το άλλο. Εντάξει, αυτό το σκουλαρίκι είναι μοναδικό. Δηλαδή το καλοκαίρι με ένα καφτάνι, παιδιά. Δεν χρειάζεται να βάλει τίποτα. Όχι, είναι απλά υπέροχο. Το καλοκαίρι με ένα καφτάνι χωρίς τίποτα άλλο, με το μαγιό από μέσα, παιδιά. Ναι, και γυμνή, εντάξει. Εσύ κάνεις τη φαντασίωση, την πας ακόμα πιο πέρα. Παιδιά, πάνε κακομοιρισμένα τα σκουλαρίκια που δεν μου πάει κανένα σκουλαρίκι. Αυτά τα σκουλαρίκια πάνε σε ολές και σου λέω, δεν χρειάζεται να κάνεις τίποτα. Συγγνώμη, μου επιτρέπεις γιατί έχεις και πολύ ωραίο πρόσωπο και με μια κοτσίδα τώρα επάνω, κοιτάξτε εδώ, μου επιτρέπεις, έτσι. Και αμακιγιάριστη. Κοιτάξτε εδώ.
φανταστικά. Αυτό το κίτρινο χρυσό μου αρέσει πάρα πολύ. Κορινάκι μου, θέλω να μου πεις, επειδή εδώ μας έχει πιάσει εμάς μια διάσπαση προσοχής, γιατί έχετε πάρα πολύ ωραία πράγματα. Τι μας προτείνεις εσύ που ξέρεις τις συλλογές σας για φέτος την Άνοιξη και για το καλοκαίρι? Τέλεια. Καταρχάς να πούμε ότι αυτό που φοράει η Ελένη είναι αίρα. Από τη συλλογή την αίρα δεν θα σας πήγαινα. Που συνδυάζουμε και τα μαργαριτάρια. Υπέροχα κοσμήματα. Πάρα πολύ κομψά. Πάρα πολύ θηλυκά. Το φοράς με ένα φόρεμα μαύρο, έχεις κάνει εμφάνιση. Το φοράς με κάτι πιο ακριβώς. Τίποτα. Που βγάζει και τα αντίστοιχα. Βραχιολάκια. Ορίστε, δικό μου. Από χεράκια, αυτάκια και λαιμούς όσους θέλεις. Φέρε μας εσύ κοσμήματα και εμείς δοκιμάζουμε. Και πόσο ωραία είναι που συνδυάζει και το μαργαριταράκι. Ακριβώς, για να προσδίδει ένα τόνο θηλυκότητας. Κοίτα και πώς λαμπυρίζει αυτό που έχω βάλει εγώ. Δεν είναι υπέροχα τα κοσμήματα? Όχι καθόλου. Το θέμα είναι να βγει, γιατί δεν βγει δεν είναι θέμα. Μετά λες, αγάπη μου, χάλασε. Και έχεις βάλει και το... Και έβαλα και αυτό που ταιριάζει με τη σειρά με τα μαργαριτάρια. Και σε πιο απλή γραμμή. Όλα συνδυάζονται. Χωρίς μαργαριτάρια. Έτσι, και για μια κυρία που είναι πιο κλασική, δηλαδή ας πούμε... δεν της αρέσουν τα πολύ έντονα κοσμήματα όπως εμάς, τις πιο νέες κοπέλες και γυναίκες. Μπορεί να προτιμήσει κάτι τέτοιο, σωστά? Και εγώ θα το φορούσα αυτό. Και εγώ θα το φορούσα, αλλά θέλω να πω ότι σε κάποιες κυρίες σε μεγαλύτερη ηλικία δεν φοράνε πολύ έντονα σκουλαρίκια. Ναι. Και εγώ θα το φορούσα αυτό, αυτά μου αρέσουν πολύ. Είναι ότι δεν έχουμε όριο ηλικίας. Ναι. Αυτό που φοράς εσύ είναι πάρα πολύ ωραίο, εκλεπτισμένο και πολύ ωραίο. Είναι από τη συλλογή την Eden. Εδώ κάτσε λίγο, θέλω να προλάβουμε να τα δείξουμε όλα. Κορίνα, και μας πιάνει η πολυλογία, ναι. Λοιπόν, Diva, είπαμε είναι το βραχιόλι που φοράς, αυτό σαν μάτι που κάνει, βγαίνει και σε λευκό. Είπαμε το τολμάμε φέτος λευκό με επίχρυσο. Ωραία. Τα βάλω, να τα δείτε φορεμένα. Πολύ ωραία το λευκό με το... Καταπληκτικά και δεν κλωτσάει καθόλου ο συνδυασμός, δηλαδή καταρχάς φαίνεται σαν να είναι ενιαίο σχέδιο. Επειδή πρέπει να κλείσουμε, πες μου μια κουβέντα και για τα παιδικά κοσματάκια, Μερούλα. Τα παιδικά κοσματάκια. Είπαμε Teens Gold, οι νονοί και οι νονές να ετοιμάζονται σιγά σιγά, γιατί έχουμε πάρα πολύ ωραία κοσμήματα σε χρυσό 18 καράτια. Ναι. Και τα παιδικά οι Angels σε πάρα πολύ προσιτές τιμές. Να τρυπήσω τα αυτάκια της κόρης μου, της μεγάλης. Πότε αρχίζουμε τρυπάμε αυτάκια? 4-5. Θα τα πάρω από τώρα, να τα έχω έτοιμα. Πανέμορφο. Και τι ωραίο δαχτυλίδι. Ναι. Κοίτα το, παιδιά. Συγγνώμη, δείξτε το. Πού να το δείξω? Στην 3, στο Θοδωρή. Κοίτα το. Υπέροχο είναι. Τι όμορφα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ και η Λαλό σας ευχαριστεί για τη φιλοξενία. Και για το πολύ ωραίο happy day κλίμα που έχετε, ειλικρινά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που και εσείς μας στηρίζετε, που μας δίνετε πολύ ωραία δώρα για σας. Εύχομαι να πήρατε πολύ καλές ιδέες και μπορείτε να διεκδικήσετε αυτά τα υπέροχα κοσμήματα σε καταπληκτικές τιμές. Από εμάς κάποια δωράκια, έτσι για να σας ευχαριστήσει η εταιρεία που πάντα είστε κοντά της. Λοιπόν, Κορίνα, θες να πεις κάτι τελευταίο? Να πω να κάνουν οι φίλες μας like στο Facebook, να μας ακολουθήσουν στο Instagram, στο Twitter και στο Pinterest. Και να σας βρουν και στο lilalo.gr και στο lilalo.com. Πάρα πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Σε λίγο ανακοινώνουμε τα ονόματα των νικητών. Διεκδικήστε τα κοσμήματα, διαφημίσεις και επιστρέφουμε. Κορίνα, σας ευχαριστούμε.